Έλλη, κλείσε τα μάτια σου τώρα. Τώρα κλείστα. Κάτσε παιδάκι μου, θα σκοτωθώ για σένα. Ναι. Κλείστα. Λοιπόν, έχεις από ένα παντελόνι στο κάθε χέρι και θέλω με κλειστά τα μάτια να μου διαλέξεις ένα από τα δύο. Θα διαλέξω το δεξί και αυτό θα πάει καλά. Έχεις 1 λεπτό να το συνδυάσεις και να το φορέσεις. Και ο χρόνος ξεκινάει τώρα. Δεν προλαβαίνεις να μιλήσεις, πάμε. Ναι, δεν προλαβαίνεις να μιλήσεις. Ησύχασε λιγάκι. Πάμε, μετράει ο χρόνος, Έλλη. Περίμενε, φοράω και τα φορέματά μου εδώ πέρα και... Πάμε για μαζί μου. Λοιπόν, να πάω πολύ basic. Εμένα ρωτάς, θα σε βαθμολογήσω μετά. Εσύ κατά βαθμό θα μου βάλεις, πουλάκι μου, όπως και να έχει, οπότε θα το δεις φορεμένο. Έλα, ρίξ' το βαθμολογία, αφού ξέρω δεν κρατιέσαι άλλωστε, πες το. Λοιπόν, άκου, στο χρόνο τα πήγες perfecto. Μπαρ μας λες. Τώρα είσαι πολύ βασικά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Οπότε λέω να σε βαθμολογήσω με ένα 7,53 στα 10. Βρε, προχώρα παρακάτω, αυτά θέλω.